Τουρκική φρεγάτα χθες βράδυ επιχείρησε να εισέλθει στην περιοχή που διεξάγεται η άσκηση Μέδουσα 10, ανοιχτά της Αλεξάνδρειας, με αποτέλεσμα να προκαλέσει την αντίδραση Αιγυπτιακής φρεγάτας. Όπως πληροφορείται το Open, η τουρκική φρεγάτα έφτασε σε απόσταση μόλις 20 ναυτικών μιλίων από το Αιγυπτιακό πολεμικό καράβι, με αποτέλεσμα ο Αιγύπτιος καπετάνιος να καλέσει τον Τούρκο κυβερνήτη να απομακρυνθεί από την περιοχή. Μάλιστα, σύμφωνα με επιβεβαίωτες πληροφορίες, η Αιγυπτιακή φρεγάτα κινήθηκε και προς τη μεριά του τουρκικού πλοίου. Αμέσως μετά την αντίδραση της Αιγυπτιακής φρεγάτας, η τουρκική φρεγάτα απομακρύνθηκε από την περιοχή. Όπως λένε οι ίδιες πληροφορίες, η τουρκική φρεγάτα που επιχείρησε να μπει παράνομα στην περιοχή της Μέδουσας είναι η Κεμάλ Ρέις. Θυμίζω, Ματίνα, ότι η Κεμάλ Ρέις είναι η φρεγάτα που το περασμένο καλοκαίρι είχε το επεισόδιο με την ελληνική φρεγάτα ανοιχτά της Λίμνου. Το σίγουρο είναι ότι η πενταμερής διακλαδική άσκηση Μέδουσα, που για πρώτη φορά διεξάγεται με τη συμμετοχή της Γαλλίας και των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, προκαλεί τον εκνευρισμό στην Τουρκία. Ολοκληρώνεται σήμερα η άσκηση με επιχειρήσεις ειδικών δυνάμεων, αποβατικές επιχειρήσεις ειδικών δυνάμεων, και το παρόν στην άσκηση δίνει ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Παναγιωτόπουλος, που πραγματοποιεί επίσημη επίσκεψη στην Αίγυπτο, και ο Αρχηγός ΓΕΕΦΑ στρατηγός Κωνσταντίνος Φλόρος.